Επίσης στην πεντάδα για την ομάδα του Βορρά είναι με το νούμερο 11 ο Δόουζ Αλεμδά. Σκληρός. Από την άλλη πλευρά η μπάλα θα φτάσει εκεί που είναι ο Παγουλάτος. Το σούτ είναι για 3 πόντους από το Χαρτώνα. Χαρτώνας θα το αφήσει πίσω στο Βενετίδη. Χαρτώνας έχει διάδρομο. 29. Βενετίδης, Χαρτώνας, Πεταλωτής, Χαρτώνας, 4-7 την περίοδο. Πούλος, Μακαρατζής απέναντί του. Βγαίνει από τα σκριν ο Χαρτώνας, παίζει καλά η Εθνική με τον Σκληρό. Το 12 το σκορ, 2 λεπτά για το 10. Χαρτώνας ωραία για τον Κοστούλα. Μπήκε η μπάλα στο Χαρτώνα. Θα σκοράρει. Χαρτώνας, Κοστούλας, καλάθι, 34-50. Στο 41-63 το σκορ. Ο Χαρτώνας μειώνει. Ασημένιος, η μπάλα στο Χαρτώνα. Πέρασε ωραία. Έφτασε στο 25-29. Τσίπας. Βγάζει έξω το Ρενιέρι. Το παίρνει πάνω του και ο Πούλος τώρα για την Εθνική. Χατζηλάμπρου. Χαρτώνας, καλάθι. 27, 20, τα καταφέρνει. 27-35, έρχεται το κάρφωμα. Φεύγει προς στιγμή, έρχεται το σκριν από τον Ασημένιο. Χατζηλάμπρου, Χαρτώνας. Χαρτώνας στη γωνία. Παραλίκας, 30. Αλλάζει με τον Χατζηλάμπρου, συγγνώμη, με τον Ασημένιο τώρα είναι ο Χαρτώνας. Παίρνει ο Κοστούλας κοντά στο καλάθι από Μανολιτσάκη. Χαρτώνας, Παραλίκας. Το Παπαδάτο τώρα Εθνική με Παραλίκα, κάτω από 2 λεπτά. Χαρτώνας, 37-15. Μπάλα στο Χαρτώνα. Ασημένιος φυλάει ένα σκριν. Τώρα ο Πούλος κόβει ωραία προς το καλάθι, αφήνει στο Χαρτώνα. Καλή προσπάθεια από το Χαρτώνα στο 49-30. Αλλά θα φτάσει στον Πούλο από το Λιάμπο. Χαρτώνας, Λιάμπος, παίρνει το σούτ.